σπίτι. Όσο το Πάσχα προχωρά, σε συλλογίζομαι. Είσαι με άλλη στο χωριό κι εγώ βουρλίζομαι. Και τώρα Μάη θες να πιάσεις με την άλλη και να τσουκρίσετε τα αυγά σας τα βαμμένα με συνταγή που πήρε από μένα και δεν αξίζει στο όνομά μου μια πετσούλα αρνή για μένα. Εσύ χτύπα σαν άντρας.